Ποιο? Αυτό εκεί. Α, το κάτω αριστερά. Αυτό που λέει φυτά, φίλοι και στάφου. Αυτό είναι το καντήλι, το φυλάκιο του Αγίου Φωτός. Αυτό βάζουμε 8,5 ώρα περίπου στον Πανάγιο Τάφο. Μέχρι εδώ έχει λάδι και είναι βάζουμε το φτυλάκι στριμμένο αυτή τη βορειμήθρα. Εσείς το βάζετε, έτσι? Ναι, εγώ το βάζω. Πόσα χρόνια? Ήταν ο νεόφυτος πριν, από το 92 και μετά που πέθανε ο πρόεδρος από μου. Το βάζετε εσείς? Ναι. Και το βάζετε σε αριστερά. Αριστερά. Δεξιά μπαίνει το ασημένιο του Πατριάρχου, το οποίο το πάει ο σκευοφύλακας 12,5. Βάζω πάνω στον Πανάγιο Τάφο μια καντήλα οι φύλακες που είναι σαν δικαίωμα των φυλάκων που υπηρετούν στον Πανάγιο Τάφο και μετά αργότερα ο σκευοφύλακας που θα φέρει την καντήλα. Εσείς? Αυτή τη στιγμή που είμαι εγώ σκευοφύλακας, τοποθετούμε την καντήλα ακριβώς στο σημείο, στο κέντρο του Παναγίου. Πού, σε ποιο σημείο? Ακριβώς στον Πανάγιο Τάφο στο κέντρο, την καντήλα του Αγίου Φωτός. Και πριν βάλουμε την καντήλα, έχουμε φέρει και τη φυλάδα του Αγίου Φωτός, όπου μπαίνει ο Πατριάρχης μας να προσεύχεται και διαβάζει την ευχή του Αγίου Φωτός. Πατριάρχης, πώς μπορούμε να πούμε ότι ποια κίνηση κάνει? Μπροστά και εγώ μπορείτε να μας δείξετε περίπου? Άρα λοιπόν τα καντήλια που μπαίνουν μέσα είναι δύο. Το πρώτο είναι το αυτό εδώ λέει ταφ. Ναι. Ταφή. Φύλακες τάφου. Μπαίνει μέσα ο σκευοφύλακας. Δεν ψάχνουν τον Πατριάρχη, αλλά ο Πατριάρχης απεκδίεται τη στολή του την κανονική και μένει με το λευκό ένδυμα, μένει με το λευκό χιτώνα που συμβολίζει τον άγγελο.
Ακριβώς στον Πανάγιο Τάφο στο κέντρο, την καντήλα του Αγίου Φωτός. Ο λόγος που μπαίνει πάνω το καντιλάκι, το σβηστό, είναι συμβολικός. Συμβολικός, από εκεί θα πάρει ο Πατριάρχης το Άγιο Φως. Σχεδόν βιβλίο, για το βιβλίο μαζί. Έχετε